ο Kanye West, δεν είναι ο Justin, ούτε μοντέλο που τελείωσε το casting. Δεν είναι ο Nelly, ούτε ο Αγγέλη, ούτε ο Έρωτας με το ψωμί. Δεν είναι ο Diddy, ούτε ο T.I. αυτός που τόσα χρόνια το hip-hop αγαπάει. Εσύ ποιος είσαι, εσύ ποια είσαι, σε ποια επίπεδα ποιότητα κινείσαι. Εγώ τον κόσμο, μόνο σου είσαι, μονάχος στα κεράκια φυτούτα τώρα ζήσε. Θα με βρίσκεις παντού, όπως ο Τιβαλαντινούς είχε μετά τον τακού. Σαν το σαλάτσι που λατρεύουν το Θεό μανιτού. Σαν να ψάχνεις για τακού στο βέρμα του λεπτικού. Αυτή, το πας σου κράτα, φέρνει και σκάτα. Άλλη μια φορά σου βγάζω κοκκινή κάρτα. Τα πάντα κάρτα, μαζί σου πάρτα. Άλλη μια φορά σου βγάζω κοκκινή κάρτα.